Αυτή τη στιγμή, αν σου λέγαμε ποιος θεωρείς ότι θα πάρει το Euro, ποιον θα. Ισπανία, μ' αρέσει. Ισπανία, Αλέγκρι. Εντάξει, Γάλλο, Ισπανία, τώρα φίλε, περίμενα η Αλβανία, η Ιταλία. Τώρα μεταξύ μας, μια παρέα είμαστε. Ποια είναι η δική σου πρόβλεψη? Ότι θα το πάρει η Γαλλία. Εσύ πιστεύεις ότι θα το πάρει η Γαλλία? Ναι, είμαι με τους Γάλλους κιόλας και πιστεύω θα το πάρει η Γαλλία. Εγώ πιστεύω ότι θα το πάρει η Αγγλία. Γιατί πεις ότι? Ότι σκεφτόμουν εκείνη την ώρα. Πιστεύω την Αγγλία. Άρα έχουμε Ισπανία. Ισπανία, Αγγλία. Το πάρει η Αγγλία. Εγώ πιστεύω ότι από την πρόβλεψή μου. Κύριε Μπερλέκη, γεια σας. Μία πρόβλεψη για τον νικητή της διοργάνωσης. Εγώ, επειδή είχα μια κοπέλα την Μπρούνα, μου είχε πει ότι είναι Ιταλίδα. Και είμαι με την Ιταλία. Είναι ακόμα μαζί σας ή έχετε χωρίσει? Υιοθετήθηκε η Μπρούνα. Όταν υιοθετήθηκε. Σκυλή, το κατάλαβα. Α, οκ. Ιταλική ράτσα. Ήταν σε κάποιο shelter στην Ιταλία. Ήταν σε κάποιο shelter στην Ιταλία. Ο shelter?